Τσίπρα, το βράδυ του δημοψηφίσματος, ήταν όταν μου είπε ότι Γιάννη, έχουμε την επιλογή μεταξύ του να υπογράψουμε αυτή την απέσια συμφωνία ή τον Brexit του κ. Σόιμπλε. Και τότε, κ. Χατζηνικολάου, του είπα, είναι λάθος αυτό. Το τρίτο μνημόνιο που μας φέρνουν, γιατί το είχα διαβάσει, είναι το σχέδιο Σόιμπλε για σταδιακή συρρίκνωση, έτσι, με ποιο στόχο? Να επιλέξουν εκείνοι πότε θα γίνει το Brexit. Οπότε, να σας πω ποιο είναι τώρα το δίλημμα του ελληνικού λαού. Και πρέπει να αποφαθούμε όλοι μαζί. Να το ξαναλέτε αυτό, να λέτε δηλαδή ότι το τρίτο μνημόνιο είναι σχεδιασμένο για να οδηγήσει στο Brexit. Αυξάνεις ποτέ το φόρο των επιχειρήσεων σε μια χώρα με σπασμένο επιχειρηματικό τομέα και βάζεις προπληρωμή φόρου 100%, όταν στη Βουλγαρία δίπλα μας είναι 10%. Το κάνεις νεοφιλελεύθερος να είσαι. Το κάνεις ποτέ? Όμως τώρα θα σας κάνω ένα ερώτημα που νομίζω ότι είναι απορία όλων των Ελλήνων. Πριν μου το κάνετε, να σας πω για το προηγούμενο ερώτημα. Το προηγούμενο ερώτημα. Θέλω να πω το εξής. Εδώ το δίλημμα το οποίο έχετε κι εσείς και εγώ και ο ελληνικός λαός και η κυβέρνηση είναι το εξής. Είναι όντως πραγματικότητα ότι είναι καλύτερα μια κακή συμφωνία τώρα από μια καλύτερη στο μέλλον, ή μήπως η επιλογή που έχουμε είναι μια κακή συμφωνία τώρα, η οποία θα οδηγήσει σε κάτι πολύ χειρότερο αύριο? Εγώ θεωρώ ότι το χειρότερο που μπορεί να συμβεί αυτή τη στιγμή είναι να κλείσει αυτή η αξιολόγηση με την παγιοποίηση ενός 3,5% πρωτογενούς πλεονάσματος, που είναι η καταστροφή του ιδιωτικού τομέα για τα επόμενα 6, 7, 8 χρόνια. Ναι, ωραία. Ήρθαμε στο ερώτημά μου. Το ερώτημά μου είναι πάρα πολύ απλό. Ναι. Ας υποθέσουμε λοιπόν ότι εκείνο το βράδυ του δημοψηφίσματος, που το όχι πήρε 60%, ο Πρωθυπουργός επέλεγε τον άλλο δρόμο. Ποιος ήταν ο δρόμος αυτός? Ο άλλος δρόμος δηλαδή, εσείς τον κατηγορείτε τώρα από την πλευρά σας ότι πολιτικά τον κατηγορείτε. Δεν ξέρω αν έχετε παρατηρήσει, αλλά ποτέ δεν έχω κατηγορήσει κανέναν. Ότι μετέτρεψε, όχι αυτό το έχετε πει, ότι μετέτρεψε το όχι σε αυτό δεν είναι κατηγορία, αυτό είναι πραγματικότητα. Ναι, είναι πολιτική κατηγορία. Δεν είναι πολιτική κατηγορία, είναι διαπίστωση. Καλά, ας μην μείνουμε στη λέξη, ονομάστε το με μια δημιουργική ασάφεια. Λοιπόν, εγώ ρωτώ κάτι πολύ απλό και πολύ συγκεκριμένο. Ποιος ήταν ο δρόμος του όχι? Ο δρόμος της δημιουργικής αφήνειας. Εάν ο Πρωθυπουργός σας έλεγε εκείνο το βράδυ, να σας πω, Γιάννη, βγήκε όχι, πες μου ποια είναι τα βήματα, πώς προχωράμε? Τι θα κάνατε? Την είχαμε αυτή τη συζήτηση, δεν ήταν υποθετικό αυτό. Ναι. Έγινε αυτή η συζήτηση και να σας πω την απάντηση, την οποία την έχω πει και πολλές φορές. Είναι αυτή που έλεγα και πριν. Δηλαδή. Γιατί μην ξεχνάτε ότι είχαμε μία εβδομάδα πριν από το δημοψήφισμα και έπρεπε ως υπεύθυνη Έχετε κάποιο πολιτική κινητό ανοιχτό το οποίο παρεμβάλλει στο μικρόφωνο, μου λένε από το... Αν μπορείτε να το ακουμπήσετε. Εντάξει. Ωραία. Η απάντηση είναι εξής. Πηγαίνουμε στους εταίρους μας και στους θεσμούς και λέμε, εσείς οι ίδιοι και κλεισμένο των θυρών συμφωνείτε, όπως και το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο το έχει πει και δημοσίως, ότι υπάρχουν 4 πράγματα που πρέπει να γίνουν για να σταθεροποιηθεί η Ελλάδα εδώ της Ευρωζώνης. Το πρώτο είναι να έχουμε 1,5% πρωτογενές πλεόνασμα στο διηνεκές. Το δεύτερο που πρέπει να γίνει είναι να υπάρξει άμεση μείωση φόρων στον ιδιωτικό τομέα. Το τρίτο που πρέπει να γίνει είναι μια αναπτυξιακή τράπεζα και το τέταρτο μια κακή τράπεζα για τα κόκκινα δάνεια. Αυτά τα 4... Ένα λεπτό. Γιατί τώρα αρχίζω και μπερδεύομαι. Αυτή είναι η πρόταση Μητσοτάκη σήμερα. Αυτή είναι η πρόταση που κατέθεσα αυτή είναι σήμερα 11 Μαΐου η στο πρόταση Eurogroup της Νέας Δημοκρατίας. Τι λέει ο Μητσοτάκης? Κύριε πρωτογενές πλεόνασμα 2%, μείωση φόρων στις επιχειρήσεις, αναπτυξιακή τράπεζα. Λέει τα ίδια. Ίσως αντέγραψε αυτά που κατέθεσα στο Eurogroup της 11ης Μαΐου του 2015. Θέλετε να το διαβάσετε? Είναι στο διαδίκτυο από την 11η Μαΐου του 2015. Είχε συγγραφεί αυτή η πρόταση από εμένα, από τον Jeff Sachs, από τον τέος Υπουργό Οικονομικών της Βρετανίας, τον Νόρμαν Λαμόν, από τον Λάρι Σάμπερς. Επισημαίνω, αλλά να απαντήσω στο ερώτημά σας. Αυτά, σύμφωνα με οποιοδήποτε σοβαρό αναλυτή, και αν η Νέα Δημοκρατία θέλει να τα αντιγράψει, είμαι πάρα πολύ ευτυχής και το θεωρώ τιμή μου. Αυτά είναι τα ελάχιστα προαπαιτούμενα για να μπορέσουμε να μείνουμε στο ευρώ. Πείτε με βιώσιμα. Κάτι, και αν μας λέγανε όχι, θα πρέπει να αυξήσετε τη φορολογία, θα λέγαμε, εμείς δεν θα το κάνουμε. Εάν επιμείνετε στις κλειστές τράπεζες, εμείς θα επιβιώσουμε εντός του ευρώ όσο μπορούμε, μέσα από ένα παράλληλο σύστημα πληρωμών και όχι παράλληλο νόμισμα, το λέω και το ξαναλέω, έχει μαλλιάσει η γλώσσα μου. Ναι, το καταλαβαίνω τη διαφορά. Θα σας κουρέψουμε τα ομόλογα της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας, γιατί δεν είναι δυνατόν η Κεντρική Τράπεζα μιας χώρας να κλείνει τις τράπεζες για να επιβάλλει την κατάργηση του ΕΚΑΣ στους μικροσυνταξιούχους. Και
Σας δίνουμε με άλλα λόγια αρκετές εβδομάδες. Ότι το δημοψήφισμα θα κλείσει τις τράπεζες. Βεβαίως και το ξέραμε. Τότε. Κύριε Χατζηνικολάου, η επιλογή του δημοψηφίσματος επομένως στοίχησε πολύ ακριβά. Δεν ήταν η επιλογή του δημοψηφίσματος, κύριε Χατζηνικολάου. Πώς δεν ήταν. Η επιλογή ήταν εγώ θυμάμαι τον Αλέξη Τσίπρα. Μην πάμε στο δημοψήφισμα. Πάμε πιο πριν. Όταν ο Γιώργος Παπανδρέου ομιλούσε περί δημοψηφίσματος, να μου λέει σε συνέντευξη στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων του Άλτερ τότε, να μου λέει ο τότε αρχηγός του ΣΥΡΙΖΑ, ότι αυτό θα οδηγήσει σε κλείσιμο των τραπεζών. Κύριε Χατζηνικολάου. Το ξέρατε λοιπόν ότι θα κλείσουν οι τράπεζες όχι λόγω του που σκεφτήκατε το δημοψήφισμα. Όχι. Δεν έχει και αυτό είχε ένα τεράστιο κόστος. 30 Ιανουαρίου, 3 μέρες αφότου ανέλαβα το Υπουργείο Οικονομικών, ο κύριος Ντάισελμπλουμ το είπε ξεκάθαρα. Εάν επιμένετε σε διαπραγμάτευση, θα σας κλείσουμε τις τράπεζες. Το έχω δηλώσει 30 φορές, 40 φορές. Οπότε δεν έχει καμία σχέση με το δημοψήφισμα. Ο μόνος τρόπος να μην κλείσουν οι τράπεζες για κάποιους μήνες, ίσως και 1-2 χρόνια, θα ήταν εμείς να εκλεγούμε, αμέσως να σκίσουμε τη λαϊκή εντολή που είχαμε εισπράξει και να υπογράφαμε αυτά τα μέτρα που υπογράφονται από τον Αύγουστο του 2015 και μετά. Τα μέτρα, με άλλα λόγια, τα οποία η ίδια την πολίτευση, η ίδια την πολίτευση μας φώναζε. Κύριε και σωστά μας φώναζε. Αν είχατε κλείσει το Φεβρουάριο δεν υπήρχε πιθανότητα. Μια συμφωνία. Δεν υπήρχε πιθανότητα. Δεν θα ήταν καλύτερη από αυτό στο οποίο καταλήξαμε τον Αύγουστο. Μα δεν με ακούτε. Σας ακούω, αλλά δεν υπήρχε πιθανότητα. Γιατί δεν υπήρχε πιθανότητα. Γιατί η ίδια η Τρόικα. Εσείς ο ίδιος είχατε γυρίσει στις 20 Φεβρουαρίου με το χαμόγελο πλατή. Βεβαίως. Ότι έγινε ένα σημαντικό βήμα. Τεράστιο Εκεί βήμα. λοιπόν γιατί δεν μπορούσατε να καταλήξατε σε μια συμφωνία και να μην τρέξουμε άλλους 6 μήνες διαπραγματευόμενοι. Η συμφωνία εκείνη ήταν μια περίοδος κατά τη διάρκεια της οποίας είχαμε την ευκαιρία εμείς και οι θεσμοί να κάτσουμε και να συζητήσουμε επί σοβαρής βάσεως το πώς θα μπορούσε η Ελλάδα να γίνει βιώσιμη εντός της Ευρωζώνης. Η Τρόικα δεν είχε πρόταση. Δεν ήρθαν ποτέ να μου πούν πάρε αυτό να κλείσουμε τη συμφωνία. Το email Χαρδούβελ είχε απορριφθεί. Το θυμάστε αυτό? Ναι, αυτό είναι αλήθεια. Το 2014, Δεκέμβριο του 2014, αλλά και εσείς δεν έκλεισε το δεύτερο μνημόνιο. Για τη δημιουργική ασάφεια, ενώ ξέρουμε όλοι ότι η δημιουργική ασάφεια βολεύει τον ισχυρό πάντα. Σε καμία περίπτωση. Της δίνει ό,τι περιεχόμενο θέλει. Γιατί εκείνος είχαμε την επιλογή, κύριε Χατζηνικολάου, εκείνος μπορεί να επιβάλλει. Την 20 Φεβρουαρίου είχαμε έναν κύριο Σόιμπλε απέναντι, ο οποίος μίλησε 22 φορές, γιατί τις μέτρησα μέσα στο Eurogroup, εναντίον της συγκεκριμένης συμφωνίας που έφερα πίσω. Ο κύριος Σόιμπλε ήταν έξαλλος με εκείνη τη συμφωνία. Είχαμε την επιλογή μεταξύ μιας δημιουργικής ασάφειας, μιας ασαφούς διατύπωσης στο κομμουνικέ, που όμως μας έδινε αυτό που θέλαμε. Τι θέλαμε? Τη δυνατότητα να διαπραγματευτούμε στη βάση των δικών μας μεταρρυθμιστικών προτάσεων. Και της απόλυτης αφήνειας του κυρίου Σόιμπλε, ο οποίος τι ήθελε εκείνη τη στιγμή? Ήθελε ουσιαστικά να μας εξωθήσει στη σύγκρουση με την Τρόικα, στη σύγκρουση με το Eurogroup εκείνη τη μέρα και όχι την 30η Ιουνίου. Κερδίσαμε κάποιους μήνες για να μπορέσουμε να δώσουμε την ευκαιρία στην Τρόικα, στους θεσμούς, να διαπραγματευτούν για μας για κάτι το οποίο είναι, όπως είπατε προηγουμένως. Ο κύριος Μητσοτάκης το έχει κάνει δική του παντιέρα σήμερα. Αλλά να το πω πάρα πολύ απλά. Το 2014, στα τέλη το Δεκέμβριο, η Τρόικα αρνήθηκε στον κύριο Σαμαρά να του κλείσει την αξιολόγηση. Να κλείσει το δεύτερο μνημόνιο. Γιατί? Γιατί το δημόσιο χρέος δεν ήταν βιώσιμο. Ξέραν πολύ καλά ότι χρειάζεται γύρω στα 80 με 100 δις για να το μετακυλήσουν στο μέλλον. Η κυρία Μέρκελ δεν μπορούσε να πάει στη Βουλή της και να το πει αυτό. Ο κύριος Σαμαράς είχε δεσμευτεί ότι δεν θα υπογράψει τρίτο μνημόνιο και είχαν βρεθεί από την μία μεριά Δούνου, από την άλλη κυρία Μέρκελ και από την άλλη μεριά ελληνική κυβέρνηση σε ένα πλήρες αδιέξοδο. Και μετά το Φεβρουάριο, αν εγώ πήγαινα και τους έλεγα τι θέλετε να υπογράψω για να κλείσει η συμφωνία. Ναι. Το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, η κυρία Μέρκελ και ο κύριος Σόιμπλε δεν θα συμφωνούσαν μεταξύ τους. Δεν συμφωνούσαν μεταξύ τους. Με άλλα λόγια, αυτό ξέρετε τι αντίτιμο πληρώνει. Και τώρα πάντως το ίδιο πράγμα ισχύει. Γι' αυτό είμαι εναντίον του κλεισίματος αυτής της αξιολόγησης. Αλλά τι να γίνει, να συρθούμε πάλι μέχρι το καλοκαίρι? Ρίξη. Θα διαλυθούν όλα. Ρίξη, κύριε Χατζηνικολάου. Ρίξη η οποία θα οδηγήσει. Θα διαλυθούν όλα εάν κλείσει αυτή. Πού θα οδηγήσει? Στη δραχμή? Να σας πω που θα οδηγήσει. Στη δραχμή. Θα σας πω εγώ. Εκεί θα οδηγήσει. Θα σας πω εγώ που θα οδηγήσει. 1 τρισεκατομμύριο. Γιατί βέβαια οι τράπεζες είναι κλειστές ακόμη. Κύριε Χατζηνικολάου. Από τότε. Κύριε Χατζηνικολάου, αυτή τη στιγμή ξέρετε τι θα γίνει αν κλείσει η αξιολόγηση? Ουσιαστικά θα έχουμε αποδεχτεί ο ελληνικός ιδιωτικός τομέας να σηκώσει μια νέα συρρίκνωση για τα επόμενα 4-5 χρόνια, έτσι ώστε η κυρία Μέρκελ να πετάξει το μπαλάκι στον επόμενο καγκελάριο.
Δεν έχουμε το δικαίωμα να το κάνουμε αυτό. Έχουμε την επιλογή μεταξύ μιας άλλης σκληρής συγκυρίας, η οποία οδηγεί είτε σε μια σοβαρή συμφωνία, που τι σημαίνει σοβαρή συμφωνία? Σημαίνει 1,5% πρωτογενές, όχι το 2022 και το 2018, σήμερα. Για να μπορέσουμε να μειώσουμε το ΦΠΑ στο 18%, το φόρο των επιχειρήσεων στο 20% και να έχουμε μία αναπτυξία, να δώσουμε... Και αν επιμείνουν στο όχι, για απέναντι... Λοιπόν, τότε θα πρέπει να επιμείνουμε και εμείς στο δικό μας όχι. Και ξέρετε κάτι, τότε δραχμή. Να σας το πω διαφορετικά. Ο μόνος τρόπος να αποφύγουμε τη δραχμή είναι να τη φοβόμαστε λιγότερο από το κλείσιμο αυτής της αξιολόγησης. Μάλιστα. Θα βάλουμε άνω τελεία εδώ και λέω άνω